Καλή σας μέρα. Καλώς ήρθατε στη γιορτή μας. Με πολύ χαρά τα παιδιά μας ετοίμασαν αυτή την όμορφη εορτή για τα Χριστούγεννα. Έτσι μια γιορτή αγάπης. Πρέπει να τη δούμε σήμερα και να την απολαύσουμε. Να πούμε πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά μας γιατί με πολύ όρεξη και μεράκι συμμετέχουν σε αυτή τη γιορτή, στους εκπαιδευτικούς που την οργάνωσαν. Ελπίζουμε να την απολαύσετε. Θα χαρούμε πάρα πολύ να γίνονται τέτοιες γιορτές κάθε φορά έτσι με μια πολύ μεγάλη συμμετοχή των παιδιών. Ένα θερμό χειροκρότημα τώρα για να ξεκινήσουμε. Έτσι. Ευχαριστούμε και πάλι. Καλή θέαση. Ήταν μια εποχή που ούτε ημερολόγια, ούτε εφημερίδες, ούτε τηλεοράσεις προειδοποιούσαν για τις μεγάλες γιορτές. Ο κόσμος περίμενε τις φωνές των παιδιών να φτάσουν ως την πόρτα του και να του αναγγείλουν την χαρούμενη ώρα. Καλή δεσπέρα, Άρχοντες. Κι αν είναι ορισμός σας, Χριστού τη Θεία Γέννηση, να πω στο αρχοντικό σας. Κάλαντα Χριστουγέννων από τα παιδιά της 3ης και 4ης τάξης που είναι η χοροδία μου. Προτού να ξημερώσει, θα ακουστεί η γλυκιά φωνή της καμπάνας να καλεί τους χριστιανούς να πάνε στην εκκλησία να γιορτάσουν τη γέννηση του Χριστού. Καμπάνες, ποίημα από τους μαθητές της 4ης τάξης. Γλυκά χτυπάτε απόψε, χαρούμενες καμπάνες και τραγουδάτε δυνατά. Τι άραγε μηνάτε? Χριστούγεννα μηνάμε και τη γλυκιά μας μουσική σ' όλη τη γη σκορπάμε. Χριστός γεννήθηκε στη γη, χαρείτε όλοι οι λαοί. Ελπίδα, ειρήνη και αγάπη χαρίζει από τη δική του. Τα αγγελούδια τραγουδούν, ουράνιους ύμνους εδώ στη γη και το Θεό δοξολογούν. Και τα αστέρια τριγύρω από τη φάτνη τη λάμψη του σκορπούν. Ήρθε ο Χριστός, κάθε ψυχή ας γίνει απόψε καθαρή. Παντού σκορπάει θείο φως και είναι πατέρας στοργικός. Χαρά σε εμάς, χαρά σε όλο τον κόσμο. Γλυκά χτυπώ και τραγουδώ, να το φωνάξω λαχταρώ. Στον κόσμο ήρθε ο Χριστός και η γη μας έγινε ουρανός. Ας ψάλουμε με μια φωνή γλυκούς ήχους στο αυτή την Άγια τη νύχτα ανοίξαν οι ουρανοί. Χριστούγεννα μηνάμε και τη γλυκιά μας μουσική σ' όλη τη
Μα πόσα παράξενα πράγματα συνέβησαν εκείνη τη νύχτα. Ένας θεός γεννήθηκε σε σπηλιά, ξάπλωσε στη φάτνη των ζώων, ζεστάθηκε με τις ανάσες του. Είδα χθες βράδυ στον όνειρό μου ποίημα από τους μαθητές της τρίτης τάξης και αμέσως μετά τρίγωνα τάλαντα από τη χοροδία μας. Είδα χθες το βράδυ στον όνειρό μου το γεννημένο μας Χριστό. Τα πόδια πάνω ευησούσαν όλο το χμάτο του ζεστό. Το μέτωπό του ήταν σαν ήλιος και μέσα η φάτνη φθετική. Άστραζε πιο καλά από μέρα με κάποια λάψη μαγική. Στα πόδια του σκύβανε η Μάη και έμοιαζε το άστρο από ψηλά. Πως θα καθίσει σαν κορώνα στις Παναγίτσας στα μαλλιά. Βοσκοί πολλοί και βοσκοπούλες το προσκυνούσαν ταπεινά, ξανθόμαλοι άγγελοι εστέκονταν και έψαναν γύρω του οσανά. Μα για παγέρους και βουβάγους δεν ζήλεψε άλλο πιο πολύ, όσο της μάνας του το στόμα και το ζεστό φιλί. Τα Χριστούγεννα πράγματι μας γεμίζουν χαρά, αγάπη και ελπίδα. Κάτι έχουν να μας πούν για αυτά οι μαθητές της 5ης τάξης. Δρόμενο, τα 4 κεριά από τους μαθητές της 5ης και αμέσως μετά το θεατρικό «Η νύχτα της γέννησης» από τους μαθητές της 1ης τάξης. Τα 4 κεριά. Εγώ είμαι η Ειρήνη. Τι να σας πω, παιδιά, οι πόλεμοι και οι τσακωμοί με διώχνουν μακριά. Μου φαίνεται θα σβήσω, θα χαθώ. Η μάχη με πληγώνει. Φεύγω από εδώ. Εγώ είμαι η Πίστη. Τι να σας πω, παιδιά, όλοι με κοροϊδεύουν. Θα πάρω τα βουνά. Δεν τους αντέχω άλλο, φεύγω κι εγώ. Εγώ είμαι η Αγάπη. Σβήνω σιγά σιγά. Δεν σε χρειαζόμαστε, μου λένε. Χωρίς εσένα περνάμε καλά. Αρκεί να έχουμε πολλά λεφτά. Σβήνω λοιπόν κι εγώ. Κουράστηκα πια. Όχι, μην σβήνετε, φοβάμαι το σκοτάδι. Είναι άσχημο, τρομακτικό χωρίς εσάς το βράδυ. Χωρίς αγάπη, πίστη και ειρήνη, τίποτε ωραίο και καλό στον κόσμο δεν θα μείνει. Έλα καλό παιδί, μην κλαις, μην είσαι λυπημένο. Κράτα εμένα στην καρδιά, ένα κερί αναμένο. Μαζί θα ανάψουμε ξανά κάθε κερί σβησμένο.
Αλήθεια. Αλήθεια. Η ελπίδα γύρισε στη γη. Όταν γεννήθηκε ο Χριστός, σε πάτη φτωχική. Ήρθε στη γη αγάπη, η ειρήνη και η χαρά και η πίστη έδωσε σε όλους αγγελικά φτερά. Ακούστε τώρα ήσυχα πως έγιναν όλα αυτά. Η βραδιά είναι μαγική, όμορφη και ιερή, μοναδική, ξεχωριστή. Στη Βιθλεέμ τι θα συμβεί, ποιος θα έχει ονειρευτεί? Αστέρια μου καλά, αστέρια φωτεινά, φορέστε ρούχα γιορτινά, μας περιμένει η Παναγιά. Θα γίνω λαμπερός, θα λάμψω στον ουρανό, να πάρει από μένα φως ο μικρός ροός. Εδώ στη Βιθλεέμ, εδώ θα σταθώ εγώ, μα κοίτα κάτι μαγικό γίνεται λαμπερό. Αγγελάκια μου γλυκά, φορέστε τα άσπρα σπέρα. Ελάτε σαν την καηχή σε συναυλία μας καλή. Να τραγουδήσουμε μαζί μουσική, να ακουστεί για μια χιλή, να φωνή σε δύση και να ψάλουμε τον Οσανά σε παιδιάδες και βουνά. Ήρθε ο Χριστός στη γη και τους ανθρώπους ευλογεί. Μέσα στη φάνη ταπεινή ήταν το μωρό να γεννηθεί. Όλη πλάση προσκυνά το μικρό το βασιλιά. Το ταξίδι αυτό ήταν τόσο λυρικό. Εγώ μια γυναίκα ταπεινή να γεννήσω το θείο παιδί, το γέλιο το αγγελικό, έστω για να το δω. Όλη πλάση γιορτινή χαίρεται. Τι υπέροχη βραδιά, θα πάω κι εγώ στη σπηλιά. Μα τι θα του δώσω προσφορά, θα δώσω τη μικρή μου την καρδιά.
Ερχόμαστε από μακριά για το βασιλιά. Το άστρο μας οδηγεί στη φάνη τη μικρή. Τα ζώα του κρατούν συντροφιά, του λένε λόγια τρυφερά και εγώ που τόσο το λαχταρό το βλέπω και το δώρο το φέρνω εγώ με ένα λιβάνι και χρυσό. Δώρο και λεφτά που ταιριάζουν στο βασιλιά. Τι κάνουν οι άνθρωποι? Οι πιο πολλοί ζουν απορροφημένοι από τις φροντίδες της καθημερινότητας μέσα στο θόρυβο, κλεισμένοι ίσως στα προβλήματά τους. Όμως, και εδώ και 2023 χρόνια γεννιέται μια νύχτα χριστουγεννιάτικη, σκέψεις και ποίημα από τους μαθητές της 6ης τάξης. 2023 χρόνια γεννιέται. 2023 χρόνια τώρα γεννιέται. Στα σπήλια και στις φάνες των ταπεινών, στους δρόμους με τους ανάπηρους, τα παιδιά των κάθε λογής φαναριών, στα νοσοκομεία με τους αρρώστους, στα γυροκομεία με τους παππούδες, στις φυλακές με τους κρατούμενους, στο όνειρο του κοριτσιού με τα σπίρτα, στις καρδιές αυτών που τον κοινωνούν στις εκκλησίες του, σε όσους αγαπούν, σε όσους μετανοούν. 2023 χρόνια τώρα, τον θέλουμε να γεννιέται στα ραβελιών μας, στα χριστουγεννιάτικα δέντρα μας, στα φαγητά μας, στα σώτα διασκεδάσεων μας, στις δηλώσεις των ισχυρών, στα όπλα και στις καρδιές των πολέμων, στις λιβερές αμαρτίες μας, σε μια ιστορία καμωμένη από ψέμα, εγωισμό, χρήμα,
θάνατο, γεμάτοι ηρώδες που θέλουν να το θανατώσουν για να μην χάσουν το προνόμιο να δυναστεύουν τις ζωές μας. 2023 χρόνια τώρα είναι εδώ, δίπλα μας, μαζί μας σε ό,τι κάνουμε. Στο χαμόγελο που χαρίζουμε στο διπλανό μας, στο δάκρυ που κυλά από τα μάτια μας, στο πιάτο φαγητό που δίνουμε, στην κουβέντα που θα πούμε για κάθε τι που πεθαίνει, στην απλότητα, στη ζεστασιά, στη σκέψη, στο άγγιγμα της καμπάνας, στο ξεπέρασμα της αμαρτίας και του μίσους προς τους άλλους. 2023 χρόνια τώρα ζητάνε να γεννηθεί σε σένα, σε μένα, σε όλους εμάς. Θα το ανοίξουμε φέτος. Η απάντηση θα δοθεί χαράματα 25 Δεκεμβρίου και θα είναι προσωπική. Γιατί δεν πάβει να είναι ο προσωπικός Θεός του καθενός μας, ο Χριστός μας. Νύχτα Χριστουγεννιάτικη. Την Άγια Νύχτα τη Χριστουγεννιάτικη λυγούν τα πόδια και προσκυνούν γονατιστά στη φάση του στα βολαβόδια. Και ο Ζευγολάτης Τσάμνος στραβοκοπιέται. Και ο Ζευγολάτης Τσάμνος στο ρόδο στραβοκοπιέται. Και λέει με πίστη, απ' την ψυχή στα απόβαθα Χριστός γεννιέται. Την Άγια Νύχτα τη Χριστουγεννιάτικη κάποιοι ποιμένες ξυπνούν από φωνές υμνών μεσούρανες στη γη στελμένες. Και ακούγοντας τα οσανά απαγγέλως στόματα στο σκόπιο αέρα, τα διαλαλούσε χυμά γελιοφώτιστα με τη φλογέρα. Την Άγια Νύχτα τη Χριστουγεννιάτικη, ποιος δεν την ξέρει, των μάγων κάθε χρόνο τα μεσάνυχτα λάπει το αστέρι. Και όποιος το βρει μες στα άλλα αστέρια ανάμεσα και δεν το χάσει, σε μια άλλη Βιθλεέμ ακολουθώντας το, μπορεί να φτάσει. Ο χρόνος περνά και φτάνει στο τέλος του. Σε λίγες μέρες, μετά τη χαρά των Χριστουγέννων, κλείνει το βιβλίο του παλιού χρόνου και ανοίγει καινούριο με κατάλευτες σελίδες. Ο πρώτος που μας υποδέχεται στο καινούριο χρόνο είναι ο αγαπητός σε όλους μας Άγιος Βασίλης. Αρχιμηνιά και αρχιχρονιά, κάλατα πρωτοχρονιάς από τη χοροδία. Αφήνει κάποιες αναμνήσεις. Κάθε χρόνος που έρχεται φέρνει μαζί του την ελπίδα για ένα καλύτερο αύριο. Τι θα γίνει όμως φέτος? Θα έχουμε νέο χρόνο. Ας αφήσουμε τα παιδιά της Δευτέρας τάξης να μας δώσουν το δικό τους μήνυμα για το νέο χρόνο. Θεατρικό ο νέος χρόνος
Από τους μαθητές της Δευτέρας τάξης και αμέσως μετά πάει ο παλιός ο χρόνος, καινούριος χρόνος ποίημα από τους μαθητές της έκτης και στο τέλος μια έκπληξη. Τι σου ήρθε να κατέβουμε στη ζημιά νύχτα νωρίτερα? Αν μας πάρει είδηση ο παλιός ο χρόνος καήκαν. Μην κάνετε φασαρία και μας ακούσουν. Όχι, σε παρακαλώ μου λες τι γυρεύουμε εδώ πέρα. Αύριο είναι παραμονή πρωτοχρονιάς, όχι σήμερα. Ναι, αλλά εγώ θέλω να δω σε τι κόσμο έρχομαι. Γιατί εάν δεν μου αρέσει, αν δεν σου αρέσει δηλαδή τι θα κάνεις? Θα σηκωθώ και θα φύγω και δεν θα έρθω αύριο. Ορίστε. Αυτό που ακούσατε. Και τι θα γίνει? Θα μείνει ο παλιός ο χρόνος στη γη. Να τι θα γίνει? Πού ακούστηκε αυτό? Δεν θα έρθει ο πλανήτης νέο χρόνο? Αυτό δεν έχει ξαναγίνει. Σοπάστε, κάποιος έρχεται. Μα σε μια πολυκατοικία μένουμε. Γείτονες είμαστε. Είναι δυνατόν να τσακωνόμαστε όλη μέρα? Πα, και επειδή είμαστε γείτονες, εγώ δεν θα πω τα παράπονα μου. Μα τι παράπονα έχει? Το σκυλί σου. Να τι έχω, το σκυλί σου χαγίζει όλη νύχτα και δεν μπορώ να κοιμηθώ. Σκυλάκι είναι, τι να το κάνω, να το σφάξω? Να το διώξεις, αυτό να κάνεις. Το σκυλί μου, εγώ το έχω σαν παιδί μου, είναι η μόνη μου συντροφιά. Να το διώξει. Δεν το διώχνω. Να το διώξει. Δεν το διώχνω, δεν το διώχνω, να το διώξει. Να το διώξει. Δεν το διώχνω. Καλέ, αυτοί τρώγονται μεταξύ τους. Άρα λοιπόν αυτοί είναι οι άνθρωποι να μου λείπουν. Δεν τους θέλω τους ανθρώπους. Υπάρχουν και καλοί άνθρωποι. Πού είναι, δεν τους βλέπω. Βλέπω δύο να έρχονται. Σοπάστε, να ακούσουμε τι λένε. Μια βοήθεια, χριστιανοί, μια βοήθεια, Άγιες μέρες έρχονται. Μια βοήθεια, Κύριε. Άσε με, άνθρωπε μου. Μα σας παρακαλώ, Κύριε, όταν δουλέψει τα ποδαράκια μου, δεν μπορώ, Κύριε, τα ποδαράκια μου. Δεν με νοιάζει. Μια βοήθεια, Χριστιανοί, μια βοήθεια. Τέρμα, εγώ φεύγω από εδώ. Αυτοί οι άνθρωποι είναι άκαρδοι. Δεν νοιάζονται για κανέναν. Δεν τους θέλω. Εσύ θα υπάρχουν. Μην κρίνεις τους περαστικούς. Σωστά, πάμε και σε κανένα σπίτι μέσα να δούμε τι γίνεται. Να πάμε, πάντως εγώ το λέω. Αν δω κι άλλα τέτοια, την έκανα, έφυγα. Το είδατε αυτό? Ναι, είπα. Καλέ, πεινάω.
ξεκολλήστε λίγο από αυτό που σου ακούτε να πάμε να το στείλουμε να πάμε κάνει. Δεν θα είσαι καλά. Και να χάσουμε το καλύτερα, προτιμώ να πεθάνω της πείνας. Βρε, έχουμε χαζέψει από την πολυτηλεόραση. Τίποτα άλλο δεν κάνουμε πια. Όσο μια τηλεόραση είμαστε. Άμα σου αρέσει, άμα δεν σου αρέσει, φύγε. Και να... Εμείς δεν το κουνάμε ρούχια από... Εκτός των άλλων οι άνθρωποι είναι και χαζοί. Μα αυτό πάει πολύ. Εγώ φεύγω. Στάσου, μπορεί να πέσουμε σε λάθος σπίτι. Πάμε αλλού. Μα δεν υποφέρεσαι πια. Τι σου λείπει, τι σου λείπει. Και τα ωραία σου ρούχα έχεις. Και τα ακριβά σου στα σχολεία. Τι άλλο σου λείπει, χάρη στο πλάσμα. Και τα ταξίδια σου. Και τα δώρα σου. Τι σου λείπει, χάρη στο πλάσμα. Η αγάπη σας, η προσοχή σας. Όλο έξω είστε για δουλειά. Μάμα, να τρέξουμε για δουλειά, πώς έχεις εσύ όλα αυτά τα λούσα. Δεν τα θέλω. Θέλω εσάς. Δεν με προσέχετε ποτέ. Μόνο χρήματα είστε. Εγώ θέλω εσάς, όχι τα λεφτά σας. Σταμάτα, χάρη στο πλάσμα, μην μιλάς έτσι. Μα δεν αντέχω άλλο να βλέπω τους ανθρώπους να καταστρέφονται έτσι. Τέρμα, εγώ αύριο δεν έρχομαι. Να μείνουν όλοι με τον παλιό τον χρόνο το γέρικο. Μην φωνάζεις. Θα σε ακούσουν. Δεν με νοιάζει, ας με ακούσουν. Φέτος ο νέος χρόνος δεν θα έρθει στη γη. Και εγώ αύριο δεν έρχομαι. Αυτή η χρονιά δεν θα έχει νέο χρόνο. Αυτή η γη είναι σκάρτη. Όλοι οι άνθρωποι έχουν χάσει την ψυχή τους και την καρδιά τους. Δεν τους θέλω. Μην μας αφήσεις. Συγχώρεσέ μας και θα δεις. Όλα θα πάνε καλύτερα. Μου το υπόσχεστε!
έκτης τάξης. Καινούργιος χρόνος πάλι ξημερώνει και χάνεται και σβήνεται ο παλιός, μαζί του τραγικούς όλοι οι γονείς, το δάκρυμα συλλείπει ο θυμασμός. Καινούριος χρόνος πάλι ξημερώνει και λάμπει όλος ο σκοτεινός ουρανός, με ελπίδες ο Θεός να τον χρυσώνει και να είναι ευλογημένος και καλός. Χριστέ μεγαλοδύναμε, Θεέ μας, Χριστέ γεμάτη αγάπη και στοργή, χαρούμενο το χρόνο χάριζέ μας και δώσ' την ειρήνη σου στη γη. Και τώρα, τι γίνεται, τι βλέπουμε κατά εκεί, γρήγορα. Τι βλέπουμε κατά εδώ, τι βλέπουμε, τι γίνεται. Καλημέρα. Τι γίνεται, μα ποιος ήρθε στο σχολείο. Μα τι έγινε εδώ. During the long summer months, Santa and elves often grown bored. They loved pulled pranks on one another to pass the time. One elf takes the prank a little too far. It's December the 1st, and Santa has pulled his suit out of the storage to get cleaned and ready for the Christmas Eve. But there is a problem. Santa has a cookie problem. The problem is that Santa loves eating cookies, and now his suit doesn't fit to him. Or perhaps this is. The
The suit that fit to him. I don't think this suit will fit. I still think it will fit. Put your right leg in first. Maybe you should try your left leg first. I know, you should jump into it. Maybe if you get a running start, Shanda, here, I hold the suite and you run and jump into it. It's worth a try. What on earth is going on here? Santa can fit his suit. The arm can't fit. And he had feet. What? Nicholas, if you can't fit your suit, there is no magic. Without magic, the children will be so disappointed. Little Cookie never had anyone. Maybe you should have a carrot instead. Rudolph loves carrots. And radishes, you could try radishes. Do I look like a reindeer to you? You're kind round like a reindeer's body. Or some chocolate. Santa, I hate to do this to you, but we are going to put you on a low-carb diet until Christmas. Does that mean no more cookies for Santa? No cookies. What about cake? Can Santa have cake? No cake, no cookies. What about candy canes? Can Santa have candy? Or some chocolate? No candy, no chocolate. Nothing. We tried it. Unbelievable. Santa Claus on a diet. No. Have a radish. These are the best cookies. I love these cookies. These cookies are better than snow on Christmas Eve. I've been on this no cookie, no candy, no cake for 2 weeks. Surely my suit fits and I can have cookies again. We could try your suit again, I suppose, and see if it fits. I get it for you, Santa. What does that elf up to now? Poor Santa. He has no idea that his suit has been sweet. Go, Santa. I'm sure this one will fit. I have mixed up on chocolate chip cookies, sugar cookies, and gingerbread cookies. Oh dear Santa, I don't think it's going to fit. It still doesn't fit. It's even tired. Did you think so too? Oh well, more cookies for us. Mrs. Claus, come quickly. What is it, Nicholas? I think I saw why my diet isn't working. All those cookies I gave up as it was a prank? Ha ha ha, that was a good one, Santa, you have to admit. We had you fooled. We tricked you. It was a good prank. Just wait until summer goes. I'm going to get more even. And now that Santa has his suit back, Christmas delivery can go on as planned. Merry Christmas to all.
Merry Christmas. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Happy 2024. Η γιορτούλα μας ήταν πολύ ωραία. Είπαμε να στείλουμε και το γράμμα στον Άγιο Βασίλη. Όλες οι τάξεις γράψανε από ένα γραμματάκι, το ταχυδρομήσανε εδώ στο όμορφο αυτό κουτί που έφτιαξε ο κύριος Γιώργος ο Χρυσοστομάκης, ο δάσκαλος της Τρίτης, Χρυσοχέρης. Λοιπόν, και τα έχουμε βάλει μέσα. Τώρα θα κάνουμε μία κλήρωση, θα πάρουμε ένα γράμμα, τυχαία, θα το διαβάσουμε και το παιδάκι που θα είναι τυχερό θα έχει ένα δωράκι. Λοιπόν, για να το διαβάσω, δηλαδή πρέπει να το διαβάσω στα αγγλικά εγώ, δεν το πιστεύω. Dear Santa, please bring me. Ο Άγιος Βασίλης λοιπόν θα σου φέρει τα ακουστικά οπωσδήποτε. Προς το παρόν εμείς θα σου δωρήσουμε κάτι άλλο. Ορίστε. Άνοιξε να το δούμε. Να πούμε πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά μας. Ήταν υπέροχα. Από τα πιο μικρά μέχρι τα πιο μεγάλα. Συγχαρητήρια και στους δασκάλους, στον κύριο Θέμη, στην κυρία Φιλιππίνα, στον κύριο Γιώργο, στην κυρία Ελένη, στον κύριο Αστέρη, στην κυρία Λέκα, στην κυρία Άννα των Αγγλικών. Να έχετε καλές γιορτές, χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα και μια καινούργια χρονιά, πιο όμορφη, πιο ελπιδοφόρα, πιο αισιόδοξη, να έχει μέσα της αγάπη, ειρήνη και πάνω απ' όλα ανθρωπιά. Είναι πράγματα που μας λείπουνε, μακάρι να μας τα φέρει καινούριος χρόνος.